Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Να πάμε παρακαλώ πάρα πολύ και στο Άργος, γιατί σήμερα τη Σκυτάλη παίρνει το Άργος οριστικό. Η κυρία Αφροδίτη Μπελονάκη είναι μαζί μας και θα την καλημερίσουμε. Είναι αντιδήμαρχος παιδείας, αθλητισμού και πολιτισμού του Δήμου Άργους. Κυρία Μπελονάκη, καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα Χρήστο, καλημέρα Έλενα, καλημέρα σε όλους τους ακροατές, σε όλο τον κόσμο. Χρόνια πολλά. Και χρόνια πολλά, καλά να περάσουμε τις γιορτές. Για να δούμε λοιπόν τι ετοιμάζεται στο Άργος για να περάσουμε με τις συνθήκες τις οποίες βιώνουμε καλά και αυτές τις γιορτές, ξεκινώντας από σήμερα που ανάβουμε για Άργος το μεγάλο φυσικό δέντρο που υπάρχει ήδη στην πλατεία. Ναι, ναι. Αρχικά να πω ότι λόγω των συνθήκων, όπως ανέφερες Χρήστο, πήραμε μία απόφαση ως Δήμος να μην πραγματοποιήσουμε τις καθιερωμένες εκδηλώσεις. Με τσιγαρίδες που βάζατε, ναι, πράγματα. Αλλά παρόλα αυτά, αποφασίσαμε τα ποσά αυτά να διατεθούν σε δύο δράσεις. Η μία δράση αφορά κάποια δώρα που αγοράστηκαν για τα μικρά παιδιά όλου του Δήμου μας. Μιλήσουμε τώρα. Περίπου 720 δώρα, εκπαιδευτικά δώρα, δώρα που προάγουν την ψυχαγωγία και τη διασκέδαση των παιδιών και τη σύνδεση με την οικογένεια, βέβαια, τώρα, αυτές τις μέρες που θα είμαστε όλοι στα σπίτια μας. Με την ευκαιρία που το λέμε, προσέξτε, παιδιά, 720 δώρα τα οποία τήληξαν οι άνθρωποι του Δήμου, έτσι, ένα-ένα, για να τα δώσουν σε όλα τα παιδάκια. Νομίζω σήμερα ήσασταν στα δικά μας τα χωριά. Το πρώην Δήμου Ιώνα Δραγούμη, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, σήμερα ξεκινήσαμε τη δράση αυτή του μοιράσματος των δώρων από τον Υπηαγωγείο των Αμπελοκήπων, τον Υπηαγωγείο και το Δημοτικό Σχολείο του Κωνσταραζίου και καθώς επίσης όλα τα νηπιαγωγεία της πόλης του Άργους Οριστικού. Αύριο θα συνεχιστεί η δράση μας στα δημοτικά σχολεία. Πού θα πάει η Βασίλισσα αύριο λοιπόν του Άργους? Στα δημοτικά σχολεία του Άργους Οριστικού, στο Εργαστήριο Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης που είναι εδώ στο Δήμο μας, στο Άργος. Καθώς επίσης και στον ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ. Επίσης λίγο θα ήθελα να πω ότι όπως είπα πριν, πήραμε απόφαση να κινηθούμε σε δύο άξονες, μια που δεν θα κάνουμε τις εκδηλώσεις. Ο δεύτερος άξονας είναι το να δοθούν τρόφιμα σε αναξιοπαθούντες συνδημότες μας. Με κάποια κριτήρια, βέβαια. Εννοείται, βεβαίως, ναι, με κάποια κριτήρια. Έχουν ανακοινωθεί τα κριτήρια. Υπάρχουν αιτήσεις με τα δικαιολογητικά τα απαραίτητα τα οποία συμπληρώνουν. Και στο κατόπιν, για να πάρουν τρόφιμα για τις γιορτές, που είναι κυρίως τι τρόφιμα θα δώσετε σε αυτούς που έχουν πολύ, είναι χαμηλοσυνταξιούχοι, άνθρωποι που δεν έχουν, άνεργοι? Ναι. Με κάποια κριτήρια, όπως είπα πριν, είναι αναρτημένα τα κριτήρια και στο διαδίκτυο και στην ιστοσελίδα του Δήμου μας. Τα διαβάσαμε και προχθές. Θα περιλαμβάνουν τρόφιμα που αυτές τις μέρες όλοι λίγο πολύ τα έχουμε στο τραπέζι μας. Σωστά. Κρέατα, διάφορα άλλα. Η διανομή τους πώς θα γίνει, πόρτα-πόρτα, ή θα υπάρξει κάποιο σημείο, ας πούμε? Ελαιόλαδο, τυριά, ορίστε. Πώς θα γίνει η διανομή αυτών των προϊόντων, πώς θα δοθούν αυτά τα προϊόντα? Θα δοθούν από τη στιγμή που γίνει η αξιολόγηση όλων των ετούντων, ξεχωριστά στον καθένα. Α, δηλαδή θα πηγαίνετε πόρτα-πόρτα, εσείς? Ναι. Δεν θα είναι σαν τύπου τεβά, ας πούμε, που πάμε στην εξωτερική. Όχι. Θα είναι πόρτα. Ναι, έτσι ακριβώς, με διακριτικό τρόπο, χωρίς να. Γι' αυτό σας το ρωτάω, πρέπει να είναι διακριτικός ο τρόπος. Με σεμνό και διακριτικό τρόπο. Ναι. Είναι κάτι που μας χαρακτηρίζει, νομίζω, άλλωστε, σαν Δήμους αυτό. Λοιπόν, και να πούμε λίγο τώρα ξανά για τα σχολεία. Ήταν μια πολύ ευχάριστη η σημερινή βόλτα του πέρασμα που κάναμε από τα σχολεία μας. Ήταν η πιο γλυκιά βόλτα των τελευταίων ημερών, μπορώ να πω, γιατί η χαρά και ο ενθουσιασμός των μικρών παιδιών ήταν μεγάλη. Μας καλοδέχτηκαν και οι δάσκαλοι των σχολείων επίσης με μεγάλη χαρά. Μας δώσανε τις ζωγραφιές τους σαν ανταπόκριση στα δωράκια που έλαβαν. Ήταν μια πολύ έτσι γλυκιά νότα για αυτές τις μέρες στο Δήμο μας. Και πιστεύω ότι το ίδιο θα είναι και αύριο. Και αύριο, βέβαια. Γιατί ήδη νομίζω ότι το μάθανε τα περισσότερα παιδιά. Και ότι περιμένουν και αυτά τώρα τη σειρά τους, φυσικά. Έτσι ακριβώς, ναι. Και περιμένουν και αυτά με ανυπομονησία και χαρά. Το ίδιο. Οπότε, μαζί με τον Δήμαρχο πήγαμε, τον Πάνο του Κυπαπτσόγλου, τη συνάδελφο, την Αντιδήμαρχο, την κυρία Μαρία Ζορμπίδου, και θα συνεχίσουμε και αύριο αυτή τη δράση. Και αύριο λοιπόν. Ευελπιστούμε τώρα του χρόνου να μπορέσουμε να κάνουμε τις εκδηλώσεις όπως κάθε χρόνο, να είναι καλύτερες οι συνθήκες.
Πόσα παιδιά δούλεψαν εκεί στο Άργος για να τυλίξουν γιορτινά όλα αυτά τα 720 δώρα. Είναι μια πορεία εδώ. Αρκετός κόσμος από τους υπαλλήλους, να τους πούμε και να ευχαριστούμε, γιατί πραγματικά δίνουν, ξεπερνάνε τον εαυτό τους αυτές τις μέρες όλοι οι υπάλληλοι του Δήμου και με τα δέντρα τα οποία στήθηκαν στην πλατεία μας και σε διάφορα σημεία της πόλης. Είδα παιδάκια προχθές, ήμουν στο Άργος και είδα παιδάκια να κρεμάνε τις ευχές τους. Το δέντρο όσο πιο ψηλά μπορούσαν φυσικά. Έτσι, ναι. Είναι κάτι που το έχουμε καθιερώσει τα τελευταία χρόνια σε συνεννόηση με τα σχολεία του Δήμου μας. Τα παιδιά φτιάχνουν χριστουγεννιάτικες κάρτες με ευχές και τις κρεμάνε στο μεγάλο δέντρο της πλατείας συνήθως. Συνήθως αυτό γίνεται, βέβαια, συνδυάζεται με το άναμα του δέντρου. Φέτος, λόγω των συνθήκων και για να αποδευθεί ο συνωστισμός, είπαμε να πηγαίνουν τμηματικά και κατά βούληση όπως θέλουν τα παιδιά. Ήδη έχουν κρεμαστεί πολλές καρτούλες στο δέντρο από ό,τι είδα τώρα προηγουμένως. Και στις 6.30 ώρα θα γίνει το άναμα. Για να δούμε λοιπόν. Σε μια είπαμε, λυπτή, ναι, είπαμε δεν θα έχουμε όργανα, δεν θα έχουμε τσιγαρίδες. Όχι. Θα έχουμε όμως την μπάντα του Δήμου, έτσι. Μας. Yeah. Θα συμμετέχει η χοροδία της Ορεστίδας. Θα μας πούνε κάποια τραγούδια με τις καλλικέλαδες φωνές τους. Ωραία. Και η φιλαρμονική του Δήμου. Η φιλαρμονική επίσης. Μπάντα του Δήμου λοιπόν θα είναι εκεί. Ναι, αλλά ναι, και ναι. Η Ορεστίδα με τη χοροδία της. Ναι, ναι, έτσι ακριβώς. Ένα πρόγραμμα το οποίο θα διαρκέσει για και όλη η εκδήλωση περίπου για τον κόσμο να ξέρει. Περίπου μια ώρα. Γύρω στις 6.30 θα ξεκινήσει, καμιά ώρα θα κρατήσει πιστεύω, θα κρατήσει, ναι, όλο μαζί. Και με σύμβο. Λίγο καθυστέρηση στο 6.30 να πάμε λίγο αυτά παρά και τα λοιπά. Να έτσι, δώσουμε έτσι, την ευκαιρία. Περιμένετε κόσμο χρόνια και... πολλά σε όλο τον κόσμο. Περιμένουμε κόσμο στο Άργο σήμερα, με από τις 6.30 λοιπόν όλο αυτό που θα συμβεί στην κεντρική πλατεία. Ναι. Έχουμε εξηγήσει ότι ήδη το Άργος έχει πάρει την απόφασή του για να μην πραγματοποιήσει τα καρναβάλια στην πρώτη μέρα του νέου έτους. Και ελπίζουμε να είναι και η τελευταία φορά που παίρνετε μια τέτοια δυσάρεστη. Αυτό ελπίζουμε και εμείς. Να ευχηθώ ξανά χρόνια πολλά, καλές γιορτές, με υγεία, με αγάπη, με αισιοδοξία και χαρά, με αλληλεγγύη. Έτσι. Και να περιμένουμε καλύτερες μέρες από εδώ και πέρα. Κυρία Μπελονάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί και μας. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Χρόνια πολλά και πάλι. Καλή αρχή και σήμερα για τον Δήμο του Άργους. Καλή αρχή. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά πάντα. Μέρα. Αντένες 936. Centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.